Σε αυτό το βίντεο θα δούμε χρήσιμες οδηγίες για το νέο υπηρεσιακό email του φορέα μας mpavlati.gov.gr. Η πρόσβαση στο νέο υπηρεσιακό email είναι δυνατή μέσω της ιστοσελίδας www.office.com. Στην ιστοσελίδα αυτή συνδεόμαστε με username το νέο μας υπηρεσιακό email και τον κωδικό μας. Έχουμε τη δυνατότητα να παραμείνουμε συνδεδεμένοι ή όχι και αφού συνδεθούμε στο περιβάλλον επιλέγουμε από την κάθετη αριστερή μπάρα το εικονίδιο Outlook. Πατώντας το κουμπί της νέας αλληλογραφίας μπορούμε να δούμε τις διαθέσιμες επιλογές. Συστήνεται σε όλους η δημιουργία υπογραφής με τα στοιχεία επικοινωνίας μας που θα εμφανίζονται σε κάθε εξερχόμενο email. Αυτό γίνεται επιλέγοντας εισαγωγή, υπογραφή, υπογραφές. Δίνουμε ένα όνομα στο πρότυπο της υπογραφής συμπληρώνουμε το κείμενο της υπογραφής μας και πατάμε αποθήκευση. Αυτόματα είδαμε ότι επιλέχθηκε το πρότυπο της υπογραφής μας τόσο για τα νέα μηνύματα όσο για τις απαντήσεις προωθήσεις. Πατώντας ξανά το κουμπί της νέας αλληλογραφίας βλέπουμε ότι πλέον εμφανίζεται κανονικά στο σώμα του κειμένου η υπογραφή μας. Μπορούμε να επιλέξουμε τη σπουδαιότητα του μηνύματος πατώντας το θαυμαστικό και επιλέγοντας αντίστοιχα υψηλή, χαμηλή ή κανονική σπουδαιότητα, όπως επίσης υπάρχει δυνατότητα να επιλέξουμε, εφόσον το επιθυμούμε, αποδεικτικό ανάγνωσης και αποδεικτικό παράδοσης. Από το εικονίδιο του συνδετήρα μπορούμε να προσθέσουμε τα συνημένα μας που θα βρούμε είτε στον υπολογιστή μας είτε στο OneDrive αποθηκευμένα. Από το εικονίδιο άτομα μπορούμε να δημιουργήσουμε μία επαφή στην οποία θα αποστέλουμε email. Συμπληρώνουμε το όνομα και οπωσδήποτε το email του αποδέκτη με τα υπόλοιπα πεδία να είναι προαιρετικά. Μπορούμε επίσης να δημιουργήσουμε μια λίστα επαφών και να προσθέσουμε όσες επαφές θέλουμε. Αυτό γίνεται πατώντας το εικονίδιο, την επιλογή δημιουργία λίστας επαφών. Δίνουμε ένα όνομα και προσθέτουμε τις επαφές που επιθυμούμε. Προκειμένου να στείλουμε σε αυτή τη λίστα επαφών, αρκεί να αρχίσουμε να την πληκτρολογούμε και το σύστημα θα μας τη φέρει. Για επιβεβαίωση μπορούμε να πατήσουμε το SYN και να δούμε ότι όντως είναι οι επαφές στις οποίες θέλουμε να στείλουμε το email. Υπάρχει επίσης η επιλογή της μορφοποίησης κειμένου, που μπορούμε να μορφοποιήσουμε το κείμενο που θα συμπεριλάβουμε στο σώμα του email. Τώρα είμαστε πλέον έτοιμοι, αφού προσθέσουμε και το θέμα,
στείλουμε το email. Βλέπουμε ότι μας εμφανίζει και ένα μήνυμα επιβεβαίωσης. Στην ενότητα εισερχόμενα μπορούμε να εντοπίσουμε τα εισερχόμενα μηνύματα στο λογαριασμό μας και επιλέγοντας κάποια από αυτά, είτε να απαντήσουμε στον αποδέκτη, είτε να απαντήσουμε σε όλους, ακόμα και σε αυτούς που είναι στην κοινοποίηση, είτε να το προωθήσουμε. Έχουμε επίσης τη δυνατότητα να το καρφιτσώσουμε στην κορυφή, εφόσον κρίνουμε ότι είναι σημαντικό. Μπορούμε επίσης να το αρχιοθετήσουμε, κάνοντας δεξί κλικ και επιλέγοντας αρχιοθήκη. Πολύ σημαντική είναι η δυνατότητα δημιουργίας κανόνα, που θα μας βοηθήσει να κρατήσουμε όσο το δυνατόν πιο συμμαζεμένη την αλληλογραφία μας. Μπορούμε να επιλέξουμε ρυθμίσεις και από την ενότητα αλληλογραφία την επιλογή κανόνες. Στη συνέχεια πατάμε προσθήκη νέου κανόνα. Δίνουμε ένα όνομα. Επιλέγουμε τη συνθήκη μας. Εδώ μπορούμε να επιλέξουμε ένα φάκελο που ήδη υπάρχει, δημιουργημένος, ή να δημιουργήσουμε ένα καινούριο φάκελο. Και να πατήσουμε αποθήκευση. Τέλος, πολύ σημαντική είναι η δυνατότητα λήψης ειδοποιήσεων για την καινούργια αλληλογραφία. Γι' αυτό το λόγο μπορούμε να πάμε στις ρυθμίσεις και από τα γενικά να επιλέξουμε τις ειδοποιήσεις. Εδώ τσεκάρουμε όλες τις σχετικές ειδοποιήσεις και τέλος ενεργοποιούμε την αποστολή ειδοποιήσεων επιφάνειας εργασίας.